Ευχαριστώ, Γελία μου. Λοιπόν, η διερεύνηση ενός ασθενούς με αιμορραγική διάθεση ξεκινάει όταν υπάρχει θετικό ατομικό ή οικογενειακό ιστορικό αιμορραγικής διάθεσης, όταν ξαφνικά για κάποιο λόγο κάνει ένα εργαστηριακό έλεγχο και βρίσκει μια παθολογική εξέταση πήξης και όταν έχουμε ένα επεισόδιο οξείας αιμοστατικής ανεπάρκειας σε χειρουργικούς ασθενείς, σε ασθενείς με διάχυτη αναγκαιακή πήξη κλπ. Στη διάγνωση βοηθάει πολύ το ιστορικό, η φυσική εξέταση και οι εργαστηριακές εξετάσεις. Από το ιστορικό αυτό που ψάχνουμε να βρούμε είναι να δούμε αν η αιμορραγία που αναφέρει, η αιμορραγική διάθεση αφορά μία αιστεία ή πολλές αιστείες αιμορραγίες. Αν δηλαδή ένας ασθενής, ένα παιδί αιμορραγεί πάντα από το δεξί ρουθούνι, το πιο πιθανό είναι να υπάρχει κάτι στο βλενογόνο ή μια γυναίκα που κάνει μητρορραγίες, η αιτία να είναι κάποιο τοπικό αίτιο. Αν όμως αιμορραγεί από ότι κάνει ρινορραγίες, βουρτσίζει και τα δόντια και αιμορραγεί, έβγαλε ενδεχομένως ένα δόντι και είχε παρατεταμένη αιμορραγία, τότε θα σκεφτούμε γενικευμένη αιμορραγική διάθεση. Η διαταραχή αυτή είναι κληρονομική ή επίκτητη? Πού οφείλεται με βάση όλα αυτά που μας είπε ο κύριος Κυρτοβίτης, στο αγκείο, στα αιμοπετάλια ή στους παράγοντες της πήξης και ποια είναι η διαταραχή αυτή? Το χειρουργικό, το ιστορικό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν ρωτάμε δηλαδή τους γονείς αν το παιδί είχε αιμορραγία με τη γέννηση από το κολόβημα του ομφαλίου λόρου, στα κράτη που εφαρμόζουν, μάλλον στα θρησκεύματα που εφαρμόζουν την περιτομή, αναφέρονται περιστατικά καμιά φορά και θανατηφόρας αιμορραγίες μετά από περιτομή, αιμορραγίες μετά από εξαγωγή δοντιών, αμυγδαλεκτομές και σκουλικοειδεκτομές που είναι οι πιο συνηθισμένες χειρουργικές επεμβάσεις στην παιδική ηλικία. Οι γονείς θυμούνται ότι έμεινε το παιδί ένα μήνα, μεταγγίστηκε κλπ. Ή το κετί και άλλα χειρουργία. Κληρονομική ή επίκτητη αιμορραγική διάθεση? Υπέρ της κληρονομικής είναι το ότι η αιμορραγική διάθεση εμφανίζεται από τη βρεφική ή παιδική ηλικία. Εδώ πρέπει να προσέξουμε γιατί πολλές από τις κληρονομικές διαταραχές μπορεί όχι να εκδηλωθούν αλλά να διαγνωστούν σε μεγάλη ηλικία. Ένας ασθενής μια ήπια αιμορροφιλία δεν τραυματίστηκε ποτέ σοβαρά, δεν χειρουργήθηκε ποτέ, στα 40 του χρόνια κάνει μία γαστρορραγία και ανακαλύπτουμε ένα παρατεταμένο επιθυτή και χαμηλό 8. Υπάρχει θετικό οικογενειακό ιστορικό? Στις κληρονομικές υπάρχει, για να το αναζητήσουμε όμως πρέπει να ξέρουμε ποιο τρόπο κληρονομούνται οι αιμορραγικές διαθέσεις. Με το φιλοσύνδετο χαρακτήρα κληρονομούνται οι κύριες αιμορροφιλίες Α και Β, άρα εδώ το κληρονομικό ιστορικό πρέπει να τα αναζητήσουμε από τη μεριά της μητέρας. Με σωματικό κυρίαρχο η πλειονότητα των περιπτώσεων νόσου Βίλεμπραντ και με σωματικό υπολοιπόμενο όλες οι σπάνιες αιμορροφιλίες. Πολλές φορές, όπως είπαμε, αρχίζει με τη γέννηση είτε σαν σοβαρή αιμορραγία από το κολόβημα του ομφαλίου λόρου είτε σαν αιμάτωμα μετά από μευτικό χειρισμό. Στην επίκτητη αιμορραγική διάθεση έχουμε γενικευμένη αιμορραγία, αρνητικό ατομικό ιστορικό. Ασθενής λέει μέχρι 3 μήνες πριν έκανα χολοκυστεκτομή και πήγαν όλα μια χαρά. Δεν υπάρχει αρνητικό οικογενειακό ιστορικό, εκδηλώνεται συνήθως σε μεγάλη ηλικία και σχεδόν πάντα συνυπάρχει κάποια νόσος. Γενικά, σε διαταραχές της πρωτογενούς αιμόστασης, δηλαδή σε διαταραχές όλων εκείνων των στοιχείων που καθορίζουν την πρωτογενή αιμόσταση και ποια είναι αυτά, το αγκείο, τα αιμοπετάλια και ο παράγοντας Βίλεμπραντ, έχουμε πετέχειες εκχυμώσεις αιμορραγίες από τους βλενογόνους, οι οποίες εκδηλώνονται δευτερόλεπτα μετά τον τραυματισμό, είναι παρατεταμένες και δεν υποτροπιάζουν. Αντίθετα στις αιμορροφιλίες που έχουμε έλλειψη των παραγόντων πήξης, έχουμε αιματώματα και έμαρθρα κυρίως, εκδηλώνονται ώρες μετά τον τραυματισμό, είναι παρατεταμένες αλλά υποτροπιάζουν. Γιατί αν κάνουμε το χρόνο ροής, ας πούμε κόψουμε έναν ασθενή με θρομβοπενία, τι θα κάνει? Θα αιμορραγεί γιατί δεν έχει αρκετά αιμοπετάλια για να κάνει την αρχική αιμοπεταλιακή πλάκα. Όταν επιστρατεύσει ο οργανισμός όλα τα
αιμοπετάλια που έχει σταματήσει την αιμορραγία, το σύστημα, ο καταράκτης της πήξης δεν πάσχει, δημιουργείται η νοική, σταθεροποιείται ο θρόμβος και σταματάει μια και καλή αιμορραγία. Τι θα γίνει αν κάνουμε το ίδιο σε ένα ασθενή που έχει αιμορροφιλία? Εδώ δεν πάσχει αρχική αιμόσταση. Δηλαδή ο ασθενής διαθέτει αιμοπετάλια, διαθέτει παράγοντα Βίλεμπραντ, έρχεται, σχηματίζεται αιμοπεταλιακή πλάκα, σταματάει με η αιμορραγία, αλλά μέχρι να βγει έξω από το κτίριο υποτροπιάζει, γιατί δεν δημιουργείται νοική λόγω έλλειψης του παράγοντα 8 και δεν σταθεροποιείται ο θρόμβος. Από τις εργαστηριακές εξετάσεις, οι πιο απλές που κάνουμε ακόμα και σε μέρα γενικής εφημερίας είναι ο αριθμός των αιμοπεταλίων, ο χρόνος προθροβίνης ενεργοποιημένης μερικής θρομβοπλαστίνης και ινοδογόνου, ενώ ο χρόνος θρομβίνης ροής στα επίπεδα των παραγόντων και η λειτουργικότητα των αιμοπεταλίων απαιτούν περισσότερη εξειδίκευση και περισσότερο χρόνο. Ο χρόνος ροής είναι η μοναδική εξέταση που γίνεται in vivo και είναι και η μοναδική εξέταση που ελέγχει το αγγείο. Δεν υπάρχει άλλη. Τι κάνουμε? Με ένα πιεσόμετρο εφαρμόζουμε 40 mm της υδραργύρου πίεση και στην παλαμιά επιφάνεια του αντιβραχίου κάνουμε 3 τομές με ένα ειδικό νηστέρι και απορροφάμε το αίμα με διαιτητικό χαρτί. Και μετράμε το χρόνο που θα σταματήσει η αιμορραγία. Χρόνος ροής ισούται με το μέσο όρο των 3 χρόνων που απαιτείται από τις 3 τομές. Είπαμε, είναι παρατεταμένο σε διαταραχή των αγγείων που οφείλονται σε κληρονομικές, όπως είναι το σύνδρομο Ehlers-Danlos, ή επίκτητες αιτίες όπως είναι αμυλοείδος, η αγγειακή πορφύρα κλπ. Αλλά παρατείνεται και σε θρομβοπενία, σε θρομβοκυτοπάθεια, όταν παίρνουμε αντιαιμοπεταλιακά φάρμακα και σε νόσο Βίλεμπραντ. Έχει μικρή ευαισθησία και επαναληπτικότητα και πλέον έχει εγκαταλειφθεί σε εξέταση. Ναι. Συγγνώμη, ένα σχόλιο ήθελα. Πείτε. Δεν ξέρω αν έχει κανένα νόημα. Απλά ήθελα να πω ότι στην κλινική πρακτική δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου να χρησιμοποιείται. Ούτε θα δεις. Εμείς κάναμε μέχρι ένα ορισμένο χρονικό διάστημα και μετά εγκαταλείφθηκε σιγά σιγά για λόγους ιστορικούς λέγεται, αλλά και γιατί αν χρειαστεί να ελέγξουμε τον αγγειακό παράγοντα είναι η μόνη εξέταση. Εντάξει. Ο αριθμός των αιμοπεταλίων είναι πάρα πολύ εύκολο. Τις περισσότερες φορές από έναν αναλυτή παίρνουμε το αποτέλεσμα. Πρέπει όμως πάντα να γίνεται καταμέτρηση σε πλακάκι, να γίνεται επισκόπηση για να αποκλειστεί το φαινόμενο της ψευδοθρομβοπενίας, γιατί οι αιμοπετάλια που κολλάνε μεταξύ τους ή μεγάλα αιμοπετάλια δεν τα αναγνωρίζει ο αναλυτής και δεν τα καταμετρά. Επίσης, από την επισκόπηση μπορεί να δούμε παθολογικές μορφές αιμοπεταλίων. Πώς πατάμε εδώ? Εδώ. Παθολογικές όπως εδώ που βλέπετε μεγάλα αιμοπετάλια στο σύνδρομο Μπερνάρ Σουλιέ, γιγαντιά αιμοπετάλια, και εδώ αιμοπετάλια που μόλις διακρίνονται είναι το σύνδρομο του φεού αιμοπεταλίου Gray Platelet Syndrome, κληρονομικές διαταραχές. Λοιπόν, φυσιολογικός... Πείτε μου. Αυτή την κακιά παράδοση οι μικροβιολόγοι να μετράνε στο επίχρησμα, κάνε ένα σχόλιο σε παρακαλώ, για να προσπαθούν να νικήσουν σε ακρίβεια τον αναλυτή. Ναι. Η δική μου άποψη, και νομίζω θα συμφωνήσει και εσύ, είναι ότι επιβεβαιώνεις μια ψευδοθρομβοπενία, έχεις μια άποψη καλύτερη για τη μορφολογία τους, για το μέγεθός τους, για τους ορούς, για τη συγκόλληση από το GTA κτλ. Είναι επιστημονικά ακριβές να μετράμε τα αιμοπετάλια με αριθμίσεις σε διάφορα οπτικά πεδία, αυτό που εφαρμόζουμε? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω το ποτέ. είναι ότι έχει ιδιοπαθή θρομβοκηθεμία, έχει 750.000 ο αναλυτής και γράφει δίπλα σχόλιο ο βιοπαθολόγος, ο μικροβιολόγος. 750.000 γράφει και γράφει 750 όρθωση, 758. Μάλιστα. Ναι. Αυτό με τις μετρήσεις. Έχει σημασία μόνο στην ψευδοθρομβοπενία. Αν βγάζει ο αναλυτής 40.000 και ξαφνικά δείτε τεράστια θρίσματα, εννοείται.
κατά προσέγγιση θα πούν ότι είναι φυσιολογικά, τέλος πάντων. Λοιπόν, το ότι έχουμε φυσιολογικό αριθμό ημιπεταλίων δεν σημαίνει ότι αυτά δουλεύουν και κανονικά. Μπορεί να έχουμε έλλειψη γλυκοπρωτεϊνών που προκαλούν διάφορες διαταραχές, ας πούμε όπως η γλυκοπρωτεΐνη 1B με το μέσο της οποίας γίνεται προσκόλληση των αιμοπεταλίων στο αγκιακό τείχομα μέσω του παράγοντα Willebrand, ή του υποδοχεία 2B3α μέσω του οποίου γίνεται η συγκόλληση των αιμοπεταλίων μεταξύ τους, η συσσόρευση. Επίσης μπορεί να έχουμε έλλειψη δέλτα-κοκκίων ή διαταραχές στην έκρηση. Πάμε στη δεύτερη μέθοδο, την μελέτη λειτουργικότητας των αιμοπεταλίων με το PFA 100. Έχει αντικαταστήσει το χρόνο ροής, γι' αυτό δεν βλέπετε να κόβουν πλέον. Αναπαράγει in vitro τη δέσμευση του Willebrand σε συνθήκες υψηλής διατνητικής τάσης, την προσκόλληση, ενεργοποίηση και συγκόλληση των αιμοπεταλίων, άρα in vitro κάνουμε ένα μοντέλο δημιουργίας αιμοπεταλιακού θρόμβου. Είναι πολύ γρήγορη η εξέταση, κρατάει περίπου 5 λεπτά, έχει υψηλή αρνητική προγνωστική αξία, δηλαδή αν το βρούμε φυσιολογικό αποκλείουμε πράγματα, και χαμηλή ειδικότητα. Και τα αποτελέσματα που μας δίνει εξαρτώνται, εκτός από τον αριθμό και τη λειτουργικότητα των αιμοπεταλίων, από τον παράγοντα Willebrand και από τον αιματοκρίτη. Ωστόσο, πληροφορίες για μια ενδεχόμενη πιθανή αμυλοίδωση, έμβλεν-δάμνωση και τέτοια δεν είναι. Όχι, για τον αγκείο τίποτα. Εκεί είναι στις παραμέτρους που ελέγχει ο χρόνος ροής εκτός από το αγκείο. Ναι, εκτός από το αγκείο. Εδώ το καλό είναι ότι χρησιμοποιεί ολικό αίμα, δεν χρειάζεται να γίνει παρασκευή ενεωρήματος. Γίνεται αναρρόφηση του αίματος από ένα τριχοειδικό σωληνάριο με υποσταθερή αρνητική πίεση. Το σωληνάριο αυτό διαθέτει επάνω μία μεμβράνη με μία μικροσκοπική οπή. Οι μεμβράνες αυτές είναι εμποτισμένες ή με κολαγόνο και επινεφρίνη ή με κολαγόνο και αντεπέ, και ως χρόνος σύγκλησης, έτσι μετριέται το αποτέλεσμα, θεωρείται ο χρόνος που χρειάζεται για την απόφραξη της οπής αυτής από το θρόμβο. Βλέπετε, ξεκινάει έτσι και σιγά σιγά μαζεύονται τα αιμοπετάλια, δημιουργείται θρόμβος και κλείνει. Εδώ ακριβώς σταματάει και ο χρόνος. Τώρα, αν ο χρόνος σύγκλησης κολαγόνου επινεφρίνης είναι μικρότερος από 180 σεκόντ, αποκλείει σοβαρή διαταραχή της λειτουργικότητας των αιμοπεταλίων. Αν αυτός ο χρόνος είναι παρατεταμένος αλλά ο άλλος φυσιολογικός, μάλλον έχουμε λήψη ασπιρίνης. Τέλος, αν και οι 2 χρόνοι είναι παρατεταμένοι, μπορεί να έχουμε, αυτό μπορεί να συμβεί στο χαμηλό αιματοκρίτη, στην ανεμία δηλαδή, όταν έχουμε αιμοπετάλια κάτω από 100.000. Γενικώς σε όλες αυτές τις εξετάσεις το κάτω από 100.000 αιμοπετάλια δεν προσφέρεται για να γίνει έλεγχος, και δυσλειτουργία άλλη των αιμοπεταλίων όπως νόσος Willebrand, επίκτητες και οι κληρονομικές διαταραχές των αιμοπεταλίων. Και πάμε σε... Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Παιδιά, στις κλινικές που δουλεύετε, ποιες έχουν δυνατότητα να κάνουν PFA 100? Όλοι είστε? Όλοι. Αυτό είναι μέθοδος προσβάσιμη στους κλινικούς γιατρούς, είναι στο εργαστήριο της κλινικής, όχι στο κεντρικό εργαστήριο? Εσείς το έχετε στο δικό σας, στο εργαστήριο της κλινικής? Όχι. Το έχουμε στο διπλανό, αλλά έχει πέσει σαν χρηστή εδώ και χρόνια λόγω έλλειψης αντιεργαστήριων. Η Αλεξανδρούπολη το έχει στο κλινικό εργαστήριο, το που είναι της κλινικής. Ναι. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Βεβαίως. Έχουμε θεσμοποιήσει για κάποιο λόγο 60.000 αιμοπετάλια. Ναι. Μπορεί να κάνει μια φυγοκέντρηση, να αυξήσει τον αριθμό του, να συγκεντρώσει πάνω από 100.000 ανά μικρό και μετά να το δοκιμάσει, ή δεν ισχύει? Όχι. Εδώ η συγκεκριμένη εξέταση έτσι κι αλλιώς παίρνει ολικό αίμα. Οπότε δεν γίνεται. Και περνάμε σε μια άλλη μέθοδο, η οποία τη χρησιμοποιούμε και εμείς στο εργαστήριο. Είναι η πλέον παλιά και παραδοσιακή μελέτη συσσόρευσης με οπτική μεθολοσυμμετρική συσσωματομετρία. Είναι ωραίο τέτοιο για η αγκρηγομετρία, τέλος πάντων. Η μέθοδος αυτή στηρίζεται στο γεγονός ότι η οπτική πυκνότητα του πλάσματος πλούσιου σε αιμοπετάλια που παρασκευάζεται με ειδική φυγοκέντρηση μειώνεται
καθώς τα αιμοπετάλια συσσωρεύονται. Όσο μειώνεται η οπτική πυκνότητα, τόσο αυξάνει η διέλευση του φωτός μέσα από το σωληνάριο και οι μεταβολές αυτές καταγράφονται γραφικά σε καμπύλη μέσω ειδικών αναλυτών. Θα δείτε ότι θα πάρουμε μια τέτοια καμπύλη στο τέλος, η οποία εμφανίζει υπό φυσιολογικές συνθήκες 2 φάσεις. Εδώ προσθέτουμε τον αγωνιστή, έχουμε αναστρέψιμη συσσόρευση των αιμοπεταλίων και στη συνέχεια αυτά ενεργοποιούνται, με τη συσσόρευση ενεργοποιούνται, απελευθερώνουν, όπως είπε και ο κύριος Κυρτοβίτης, τα κουκκία τους που περιέχουν αντεπέ και ασβέστιο. Το αντεπέ όμως είναι ενεργοποιητής των αιμοπεταλίων και αρχίζει μία δεύτερη φάση συσσόρευση των αιμοπεταλίων, που είναι η μη αναστρέψιμη φάση. Διάκριση μη αναστρέψιμης και αναστρέψιμης πώς γίνεται, αν δεν δώσει τη δεύτερη καμπύλη? Μη αναστρέψιμης, θα το δούμε. Δηλαδή, αν δεν έχει κοκκία, ναι, ένα φαιό αιμοπετάλιο, θα φτάσει μέχρι εδώ και θα σταματήσει. Ναι. Επίσης, αν δώσουμε και μεγάλη ποσότητα αγωνιστή εδώ, αν βάλουμε πολύ θρομβίνη ή κολαγόνιο ή οτιδήποτε, τότε δεν θα έχουμε αυτό, θα πάρουμε μία καμπύλη. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ βλέπετε εικόνες από το αγκρικόμετρο. Το μπλε είναι το φυσιολογικό, το κόκκινο είναι ο πάσχοντας. Εδώ δίνει φυσιολογικές καμπύλες πλην της συσσόρευσης μέρης στο σετίνι. Οπότε βλέπετε δεν δίνει καμιά συσσόρευση και από εδώ βγάζουμε το συμπέρασμα ότι είτε είναι νόσος του Βίλεμπραντ είτε σύνδρομο Μπερνάρ-Σουλιέ που λείπει ο υποδοχέας, με το οποίο το αιμοπετάλιο συνδέεται με τον παράγοντα Βίλεμπραντ. Εδώ έχουμε αναστολή της συσσόρευσης και στο αντεπέ και στην αδρεναλίνη και στο κολαγόνο και μερική συσσόρευση στη ριστοσετίνη. Έχουμε θρομβασθένια γκλάτσμαν, δηλαδή λείπει υποδοχέας 2B3α, μέσω των οποίων συγκολώνται τα αιμοπετάλια με την κόλλα του ινοδογόνου, οπότε την ίδια εικόνα θα πάρουμε και σε ανιδογονεμία. Βοηθάει αυτή η μέθοδος στο να διαγνώσουμε ένα επίκτητο σύνδρομο Βίλεμπραντ, όπως αυτό συμβαίνει στην ιδιοπαθή τροχοκυθυμία, οπότε πρέπει να έχουμε το νόμο για την ασπιρίνη, ή πρέπει να κάνουμε ριστοσιτήλ υποφάκτορα και υγρατική? Εκεί, οπωσδήποτε. Έτσι δεν θα μας βοηθήσει? Από αυτό και μόνο. Όχι. Θεωρητικά θα μπορούσε, ναι. Γιατί και εκεί έχουμε το ίδιο πράγμα. Χαμηλή ποσότητα Βίλεμπραντ, άρα ναι. Πλέον δεν κάνουμε αυτή την εξέταση για να διαγνώσουμε τον παράγοντα Βίλεμπραντ, αφού έχουμε μεθόδους που ελέγχουν, θα τα πούμε, και το αντιγόνο και τη λειτουργικότητα. Πλην μιας περίπτωσης, θα τα πω, με χαμηλές δόσεις ριστοσιτίνης, χαμηλές συγκεντρώσεις, κάνουμε την εξέταση για να διακρίνουμε τον τύπο 2β της νόσου. Λοιπόν, και εδώ ένα τρίτο αυτό που λέγαμε, εδώ βλέπουμε μόνο την πρώτη φάση με αντεπέ κολαγόνο και αδρεναλίνη και μερική συσσόρευση στη ριστοσιτίνη, γιατί έχουμε νόσους αποθηκών storage pool disease, δηλαδή απουσία δέλτα κοκκίων. Έτσι, και άρα αναστέλλεται και η έκρηση του αντεπέ. Τώρα, στις περιπτώσεις αυτές όπου έχουμε θρομβοκηδοπάθεια που χαρακτηρίζονται από έλλειψη των δέλτα κοκκίων ή έχουμε δέλτα κοκκία αλλά έχουμε διαταραχές στην έκρηση, όλο αυτό μπορεί να προκαλέσει αιμορραγική διάθεση και για τη διάγνωση προτιμούμε περισσότερο τη φωτοσυσσωματομετρία, το Lumia Glycometry, η οποία είναι πιο εξελιγμένη μέθοδος από την προηγούμενη. Μετράει τη συσσόρευση των αιμοπεταλίων, αλλά μετράει και το ΑΤΠ που εκρίνεται από τα δέλτα κοκκία των αιμοπεταλίων. Εδώ χρησιμοποιούμε ολικό αίμα ή πλάσμα πλούσιο σε αιμοπετάλια. Προσθέτουμε αυτή την θωρίζουσα ουσία, τη λουσιφερίνη, και έναν αγωνιστή ισχυρό όπως είναι η θρομβίνη. Η θρομβίνη κάνει τα δέλτα κοκκία να απελευθερώσουν όλο το περιεχόμενό τους προς τα έξω, δηλαδή το ΑΤΠ. Το ΑΤΠ συνδέεται με την χρωστική αυτή
μετατρέπεται σε οξυλουσιφερίνη και ΑΤΠ και αυτή εδώ η ουσία εκπέμπει φως που ανιχνεύεται και καταγράφεται από ένα ανιχνευτή φωτός. Στις περιπτώσεις αυτές, όταν έχουμε storage pool disease, δηλαδή δεν υπάρχουν δέλτα κοκκία στο αιμοπετάλιο, είναι ελαττωμένα, έχουμε ελάττωση του αποθηκευμένου και το εκρινόμενο ΑΤΠ και αύξηση της αναλογίας ΑΤΠ προς ΑΤΠ. Ενώ σε διαταραχές της έκρησης έχουμε φυσιολογικά επίπεδα ΑΤΠ, ελαττωμένη έκρηση και φυσιολογική αναλογία ΑΤΠ προς ΑΤΠ. Καμιά ερώτηση? Εδώ βλέπετε μια εικόνα από λομιακρικόμετρη. Εδώ αυτός είναι ο φυσιολογικός μάρτυρας. Βλέπετε, μάλλον αυτός είναι ο φυσιολογικός μάρτυρας. Έχουμε συσσόρευση, ενώ εδώ έχουμε αναστολή της συσσόρευσης και η έκρηση του ΑΤΠ είναι φυσιολογική στο μάρτυρα και εξαιρετικά μειωμένη στον ασθενή. Καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Προχωράμε στη μελέτη των αιμοπεταλίων με κυταρομετρία ροής. Δεν ήξερα ότι αυτό είναι κινούμενο, τώρα τα ανακάλυψα. Στη μέθοδο αυτή τα αιμοπετάλια γίνεται σήμανση με ειδικά αντισώματα που είναι συζευγμένα με φθορίζουσες τεχνικές ουσίες. Το ενεώρημα περνά διαμέσου ενός θαλάμου νηματοειδούς ροής, όπου κατά μήκος υπάρχει μια εστιασμένη ακτίνα λέιζερ. Το φως που εκπέμπεται από το κάθε τύπο φθορίζοντας μορίου έχει χαρακτηριστικό μήκος κύματος και ανιχνεύεται από ειδικό ανιχνευτή φωτός, και τα φωτεινά σύμπατα που ανιχνεύονται, τροποποιούνται και μετατρέπονται απονολογικά σε ψηφιακά μέσω ενός συστήματος. Η μέθοδος αυτή είναι πολύ καλή, αλλά παρέχει πληροφορίες για το μέγεθος αλλά και την εσωτερική δομή, το περιεχόμενο δηλαδή των αιμοπεταλίων. Έτσι, με την κυταρομετρία ροής μπορεί να βρούμε δείκτες στην επιφάνεια των, μάλλον γλυκοπρωτεΐνης στην επιφάνεια των αιμοπεταλίων, όπως η 2B, 3α, η 1B κλπ. Να ανιχνεύσουμε δείκτες ενεργοποίησης των αιμοπεταλίων, κατά πόσο είναι ενεργοποιημένα ή όχι, να μετρήσουμε τα δέλτα κοκκία και επίσης τα μικροσωματίδια που αποσπώνται από την επιφάνεια των αιμοπεταλίων. Που εφαρμόζεται πάρα πολλές εφαρμογές στη κυταρομετρία ροής. Αυτό που ενδιαφέρει σε εμάς στον αιμορραγικό ασθενή, δηλαδή στην ερεύνηση της αιμορραγικής διάθεσης, είναι ότι μπαίνει διάγνωση κληρονομικών διαταραχών των αιμοπεταλίων, όπως το σύνδρομο Μπερνάρ-Σολιέ, η θρομβασθένεια Κλάτσμαν, ή το Storal Pool Disease και το σύνδρομο Σκοτ, που έχει να κάνει με διαταραχή της μεμβράνης των αιμοπεταλίων. Ναι. Που αλλού να παρακολουθήσουμε τη θεραπεία με ανταγωνιστές με αντιαιμοπεταλιακά φάρμακα για τη διάγνωση του HIT και για την ανίχνευση ενεργοποιημένων αιμοπεταλίων, τα οποία εκφράζουν αυτούς τους δείκτες. Έχουμε έκθεση φωσφατιδιλισερίνης στην επιφάνεια κλπ. Απόσπαση μικροσωματιδιών που τα χρειαζόμαστε αυτά σε διάφορες τροφωτικές καταστάσεις. Έχουμε μελετηθεί στο έμφραγμα, στην προεκλαψία κλπ. Σαν δείκτες βιολογικοί δείκτες. Δεύτερη παράγραφος. Μπορεί η κυταρομετρία να υποκαταστήσει την θρόμβοελαστογραφία σε ένα σε ένα καρδιοχειρουργικό team που θέλουν να ξέρουν κατά πόσο είναι η αναστολή της συμπολιτικότητας των αιμοπεταλίων δραστική ή όχι? Όχι. Όχι. Αυτοί το μετράνε. Εδώ μετράνε. Μετράει η θρομβοελαστογραφία αυτό. Πόσο ενεργό, θα πω λίγο και 2 λεπτά, θα μιλήσω σε λίγο και για τη θρομβοελαστογραφία. Εδώ μιλάμε. Για τη δεύτερη. Παρακολούθηση της θεραπείας με ανταγωνιστή των υποδοχείων. Αυτό που ζητάνε οι καρδιοχειρουργοί. Όχι. Εδώ μπορεί να δούμε απλώς αν έχει αντίσταση στην ασπιρίνη ή όχι, και τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, εδώ βλέπετε. Εφαρμογές. Κάποτε εμείς στην Αλεξανδρούπολη, εκεί στο κυταρόμετρο, ο Γιάννης ασχολείται, ο Κοτσιανίδης. Τι εφαρμογή έχει στο δικό σας στο χώρο της Θεσσαλονίκης? Κάνει μαρκάλα τέτοια πράγματα, τα ζητήσεις? Νομίζω όχι πλέον. Όχι. Θα μπορούσε να κάνει αντιαιμοπεταλιακά αντισώματα, ας πούμε, στο HIT που κάθε φορά που έχουμε ψαχνόμαστε. Τώρα σε αυτά ακόμα βγάζουμε συμπέρασμα, σε μερικά όχι, ας πούμε αυτό δεν μπορούμε να το διαγνώσουμε. Για τα Γκλάτσμαν και λοιπά μόνο με τη συγκολιτινομετρία.
ενδεικτικά γκλάτσμαν από την κλινική εικόνα και από το αποτέλεσμα της συγκόλλησης. Για να τα αποδείξουμε ότι λείπει αυτό, θέλει άλλες εξετάσεις. Λοιπόν, εδώ βλέπετε κυταρομετρία ροής σε θρομβασθένεια γκλάτσμαν. Εδώ στα 2 απουσιάζουν οι υποδοχείς αυτοί 2B3α. Αυτό είναι ένα φυσιολογικό, αλλά υπάρχει αυτός ο δείκτης 42B που είναι φυσιολογική γλυκοπρωτεΐνη 1B με την οποία γίνεται προσκόλληση των αιμοπεταλίων. Μερικές φορές χρειάζεται για τη διάγνωση σπάνιων κληρονομικών διαταραχών των αιμοπεταλίων και το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, με το οποίο μπορεί να διαγνώσουμε ανεπάρκεια αλφα-κοκκιών. Βλέπουμε μέσα το αιμοπετάλιο ότι δεν έχει κοκκία, στο σύνδρομο φαιού αιμοπεταλίου και σε αυτές τις θρομβοκυτοπάθειες, στα ανεπάρκεια το δέλτα κοκκίων, μπορεί να δούμε διαταραχές του κυταροσκελετού και το σύνδρομο Μπερνάρ-Σουλιέ που έχει χαρακτηριστική μορφολογία. Εδώ βλέπετε ένα φαιό αιμοπετάλιο, εικόνα ηλεκτρονικού μικροσκοπιού. Αυτό είναι φυσιολογικό αιμοπετάλιο. Αυτά είναι τα αλφα κοκκία και εδώ άδεια. Έτσι, πλήρης απουσία. Να πούμε και 2 λόγια για τη θρομβολαστογραφία. Η μέθοδος αυτή δεν βοηθάει τόσο στο να διαγνώσουμε ποια είναι η διαταραχή που έχει ο ασθενής, αλλά και βασικά σχεδιάστηκε για να διαχειριστεί προβλήματα αιμόστασης σε μεταμοσχεύσεις ύπατος, σε καρδιοπνευμονικά bypass, σε βαριές μευτικές αιμορραγίες κλπ. Μετρά τις μεταβολές στη γλειότητα και στην ελαστικότητα του αίματος κατά τη διάρκεια της πήξης και της δημιουργίας του θρόμβου. Πώς πάτουν την αιμορραγία. Ναι, ναι. Εκτελείται σε δείγμα ολικού αίματος, καταγράφει όλες τις φάσεις της αιμόστασης, δηλαδή ενεργοποίηση, συσσόρευση των αιμοπεταλίων, σχηματισμός της αιμοπεταλιακής πλάκας, σταθεροποίηση και τέλος συνοδόληση. Και αυτές οι συσκευές, το TEG και το ROTEM, είναι αυτές που κυκλοφορούν. Αυτές είναι οι εικόνες που παίρνουμε από τη θρομβολαστογραφία. Εδώ πρόκειται για ένα φυσιολογικό άτομο, φυσιολογικό αίμα. Εδώ αυτή η καμπύλη σημαίνει ότι υπάρχουν αντιπικτικά ή ότι ο ασθενής είναι μοροφιλικός. Εδώ ότι υπάρχει ή θρομβοπενία ή θρομβοκυτοπάθεια, πάσχει δηλαδή το αιμοπετάλιο. Εδώ ότι έχουμε αυξημένη εινοδόληση και εδώ υπερπικτικότητα. Ανάλογα με αυτές τις καμπύλες γίνεται πλέον στοχευμένη μετάγγιση στη διάρκεια του χειρουργείου. Και αυτό το ρόλο εξυπηρετεί. Ενώ παλιά, ας πούμε, σε μια καρδιοχειρουργική επέμβαση, όταν ο ασθενής αιμορραγούσε, δεν ήξεραν αν είναι χαμηλά τα αιμοπετάλια, αν δεν φτάνουν οι παράγοντες ή αν κάνει υπερεινοδόληση και δίναν αιμοπετάλια, πλάσμα, αίμα και αντιεινοδολητικά. Με αυτές τις εικόνες μπορεί να μεταγγίσει ο ασθενής πιο στοχευμένο. Καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Αναλύσαμε τα αιμοπετάλια, το αγγείο, τα αιμοπετάλια και πάμε στο τρίτο στοιχείο. Ναι. Συγγνώμη για την αφιλερώτηση. Τι ακριβώς κάνει η ριστοσετίνη? Ναι. Η ριστοσετίνη είναι ένα αντιβιωτικό. Κυκλοφόρησε έτσι και αποσύρθηκε επειδή προκαλούσε συγκόλληση των αιμοπεταλίων. Για να προκαλέσει τη συγκόλληση αυτή η ριστοσετίνη θα πρέπει να υπάρχει παράγοντας Βίλεπραν. Εντάξει. Διαφορετικά όχι. Ναι, βεβαίως. Τι απορράμματα χρησιμοποιούμε καθημερινά? Όσο αφορά τα αιμοπετάλια, Ναι. εξαρτάται από τις δυνατότητες του εργαστηρίου. Δηλαδή αυτά που κοινά, εκτός από την επισκόπηση και όλα αυτά που μπορεί να τα κάνει κάθε αιματολόγος, αυτά που κοινά χρησιμοποιούνται είναι το PFA 100, είναι η συγκολιτινομετρία, το αγκρικόμετρο. Μερικά νοσοκομεία έχουν και δυνατότητα με κυταρομετρία ροής. Δεν ξέρω κατά πόσο έχουν, ναι, και πόσο είναι εξοικειωμένοι με τις εξετάσεις των αιμοπεταλίων, γιατί είναι λίγο δύσκολο να βρουν τα cut-off κλπ. Ηλεκτρονικό μικροσκόπιο δεν το συζητάμε. Το TEG και ROTEM έχουν όλες οι καρδιοχειρουργικές κλινικές και σχεδόν όλα τα νοσοκομεία πλέον. Κλινικές μεταμοσχεύσεων. Ιδιωτικός τομέας. Ναι. Στη Θεσσαλονίκη κανένα, από όσο ξέρω, Ναι, ναι. καλύτερα. Από όσο ξέρω, έχει το ΧΕΠΑ.
Τι, τέγκ. Όλες οι ιδιωτικές κλινικές. Όχι, Ρότεμ έχουν και το Και το Ιπποκράτη έχει. Έχει. Ναι, σε μεγάλα χειρουργεία έχουμε τις μεταμοσχεύσεις ύπατος, οπότε αναγκαστικά. Ναι. Το χειρίζονται αυτοί από Το χειρίζονται οι αναισθησιολόγοι. Και η θρομβοελαστογραφία μόνο σε επεμβάσεις, στην ουσία σε επεμβάσεις. Συνήθως ναι. Τώρα στις σπάνιες πότε το χρειαστήκαμε εμείς, ας πούμε. Είχαμε έναν ασθενή με χαμηλό ενοδογόνο, τη μία έκανε αιμορραγίες, την άλλη έκανε θρόμβους και δεν ξέραμε, ήταν μια υποδυσυνοδογονεμία, πώς συμπεριφέρεται. Τότε καταφύγαμε στο Ρότεμ να δούμε τι είδους εικόνα θα μας δώσει. Αλλά δεν χρησιμοποιείται στη διάγνωση, ναι, μόνο στο να δούμε το έλλειμμα, τέλος πάντων, στην αιμόσταση, στη διαταραχή και να κάνουμε στοχευμένη μετάγγιση στην ουσία. Εντάξει. Δεν θα είναι κάποιος αιμορροφιλικός και θα πάρει απάντηση από το Ρότεμ, ας πούμε. Λοιπόν, για την αρχική διάγνωση του παράγοντα Βίλεμπραντ αρκούν μόνο αυτές οι εξετάσεις. Δυστυχώς για εμάς που είμαστε ένα αιμορροφιλικό κέντρο είναι και οι μόνες που κάνουμε. Για να διακρίνουμε τους υπότυπους θέλουμε ανάλυση πολυμερών, αυτή η συγκόλληση με ριστοσετίνη και διάφορες άλλες πιο ειδικές. Τα αντιγονικά επίπεδα του παράγοντα Βίλεμπραντ προσδιορίζουν τη συνολική ποσότητα, σαν ποσότητα πόσος είναι ο παράγοντας Βίλεμπραντ, άσχετα αν αυτός δουλεύει ή όχι. Αυτή ίσως είναι η σημαντικότερη εξέταση. Η δραστικότητα του συμπαράγοντα ριστοσετίνης προσδιορίζει αυτό που λέγαμε, την ικανότητα του παράγοντα Βίλεμπραντ και των υψηλού μοριακού βάρους πολυμερών, γιατί αυτά κάνουν τη δουλειά στην αιμόσταση, αλληλεπίδραση με τον υποδοχέα 1B των αιμοπεταλίων και στηρίζεται στο γεγονός ότι τα αιμοπετάλια δεν συσσωρεύονται παρουσία της ριστοσετίνης παρά μόνο με προσθήκη φυσιολογικού Βίλεμπραντ. Η ριστοσετίνη συνδέεται με το Βίλεμπραντ, προκαλεί δομικές μεταβολές στο μόριο και διευκολύνει έτσι τη σύνδεσή του με τα αιμοπετάλια. Όταν ο λόγος της λειτουργικότητας προς το αντιγόνο του Βίλεμπραντ είναι κάτω από 0,6, τότε σημαίνει, είναι ένας χονδρικός τρόπος να βρούμε ότι είναι το μόριο δυσλειτουργικό, άρα έχουμε μία νόσο τύπου 2. Ενώ όταν είναι μεγαλύτερο από 0,6, μια νόσο τύπου 1. Αυτά γίνονται. Βεβαίως, ναι. Αυτά ναι, τα κάνουμε. Τα επίπεδα του παράγοντα 8 επίσης είναι απαραίτητο να προσδιοριστούν. Ο Βίλεμπραντ είναι μεταφορέας του 8 και τον προστατεύει από τον καταβολισμό. Έτσι, όταν έχουμε χαμηλά επίπεδα Βίλεμπραντ, έχουμε και σχετικά χαμηλά επίπεδα του 8 και γι' αυτό το λόγο μερικές φορές σε βαριές Βίλεμπραντ θα δείτε παρατάσεις στο επιτητή, ενώ στην ουσία δεν υπάρχει πουθενά ο παράγοντας αυτός στον καταράκτη. Δεν συμβαίνει όμως το αντίθετο, δηλαδή όταν έχουμε σε μια αιμορροφιλία χαμηλό 8, ο Βίλεμπραντ είναι φυσιολογικός. Υπάρχει και αυτή η εξέταση που μετράει τη σύνδεση του Βίλεμπραντ με το κολαγόνο και είναι κατάλληλο για τη διάκριση μεταξύ τύπου 1 και τύπου 2α και την μέτρηση σύνδεση του Βίλεμπραντ με τον 8 και είναι απαραίτητο για την διάκριση μεταξύ της αιμορροφιλίας και του τύπου 2 της νόσου. Τέλος, αυτό που σας έλεγα, με τη ριστοσετίνη χρησιμοποιείται πλέον, κάνουμε συγκόλληση των πεταλίων με χαμηλές δόσεις ριστοσετίνης που μας δίνει αποτέλεσμα μόνο συσσόρευση, δηλαδή μόνο στον τύπου 2β, όπου τα αιμοπετάλια εκεί έχουν μια υπεραντιδραστικότητα, δηλαδή συσσωρεύονται πολύ εύκολα. Αυτό που θα βάλει που θα ταξινομήσει μάλλον την νόσο, που θα μας πει ποιος είναι ο τύπος, είναι η ανάλυση των πολυμερών σε τζελαγαρόζης. Βλέπετε εδώ ένα φυσιολογικό Βίλεμπραντ. Ο Βίλεμπραντ δεν είναι ένα μόριο, είναι πολυμερή υψηλού, μέσου και μικρού μοριακού βάρους. Αυτά που κάνουν τη δουλειά είναι τα πολυμερή υψηλού μοριακού βάρους. Εδώ έχουμε έναν τύπο 1, έχουμε όλα τα πολυμερή. Οι μπάντες είναι πιο αχνές, που σημαίνει η μικρότερη ποσότητα, είναι ποσοτική διαταραχή. Εδώ έναν τύπου 2, ποιοτική διαταραχή, λείπουν τα πολυμερή υψηλού μοριακού βάρους. Και εδώ έναν τύπου 3 που έχουμε πλήρη έλλειψη του παράγοντα. Καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Τελειώσαμε την πρωτογενή αιμόσταση και πάμε λίγο σε λίγο πιο οικίες εξετάσεις που
με τις οποίες γίνεται η εργαστηριακή διερεύνηση της δευτερογενούς αιμόστασης. Ποιες είναι αυτές οι εξετάσεις? Ο χρόνος προθροβίνης, ο χρόνος ενεργοποιημένης μερικής θρομβοπλαστίνης, ο χρόνος θρομβίνης και η μέτρηση των επιπέδων ενοδογόνου. Οι εξετάσεις αυτές είναι εξετάσεις πήξης που γίνονται στο εργαστήριο και προσπαθούμε in vitro να μιμηθούμε διεργασίες που συμβαίνουν φυσιολογικά in vivo. Μπορεί όμως να δώσουν παραπλανητικά αποτελέσματα. Τα φυσιολογικά αποτελέσματα δεν σημαίνουν πάντα φυσιολογική αιμόσταση και τα παθολογικά δεν σημαίνουν πάντα αιμορραγική διάθεση. Ο χρόνος προθροβίνης ήταν ο πρώτος που περιγράφηκε το 1935. Αρχικά θεωρήθηκε, πήρε το όνομα γιατί θεωρήθηκε ότι μετρά την προθροβίνη, ενδεχομένως δεν είχαν βρει τους υπόλοιπους παράγοντες. Η προθροβίνη είναι το νούμερο 2 στον καταράκτη και είπαμε ότι αριθμούνται με τη σειρά που βρέθηκαν και σήμερα έχουμε φτάσει ήδη στον παράγοντα 13. Μετρά το χρόνο πήξης στο αίμα αφού προσθεθεί ιστικό εκχύλισμα που περιέχει θρομβοπλαστίνη, tissue factor δηλαδή, και φωσφολιπίδια. Τι κάνουμε? Και μιμούμαστε αυτό που συμβαίνει βίβο. Πώς ενεργοποιείται η πήξη? Πρέπει να έχουμε tissue factor, έτσι αποκατεστραμμένα κύτταρα ή μονοκύτταρα, και φωσφολιπίδια, τα οποία είναι η μεμβράνη των αιμοπεταλίων που έχουν συσσωρευτεί. Ταυτόχρονα βάζουμε και ασβέστιο που είναι απαραίτητο για την αγκίστρωση των παράγοντων πήξης πάνω στη φωσφολιπιδική επιφάνεια και γιατί το αντιπυκτικό που υπάρχει μέσα στο δείγμα του αίματος δεσμεύει το ασβέστιο. Ο χρόνος προθροβίνης αντικατοπτρίζει την αποτελεσματικότητα της εξωγενούς οδού. Ποιοι είναι παράγοντες αποτελούν την εξωγενή οδό? Κυρίως ο παράγοντας 7 και οι παράγοντες της κοινής οδού. Όταν λέμε θρομβοπλαστίνη εννοούμε ιστικά εκχυλίσματα εγκεφάλου ή πνεύμονα κουνελιού και τώρα τελευταία υπάρχει και ένας συνδυασμένος ανθρώπινος συστικός παράγοντας. Κάθε θρομβοπλαστίνη έχει διαφορετική ευαισθησία. Η ευαισθησία αυτή εκφράζεται με ένα διεθνή δίκτυο ευαισθησίας, το ISI, και δίνεται από την κατασκευάστρια εταιρεία και βαθμονομείται με βάση μια προτυποποιημένη θρομβοπλαστίνη αναφοράς. Τώρα, η έλλειψη τυποποίησης των θρομβοπλαστινών στο παρελθόν οδήγησε σε μεγάλες αποκλίσεις στα αποτελέσματα του PT. Είχαμε ένα πλάσμα, το πηγαίναμε στο ένα εργαστήριο, ο χρόνος προθροβίνης ήταν 13, στο δεύτερο ήταν 15, στο άλλο ήταν 16. Δεν μπορούσαμε να συνεννοηθούμε, οι ασθενείς παίρνουν αντιπυκτική αγωγή, αυτό που λέγαμε τότε είναι να είναι διπλάσιος του μάρτυρα. Αυτά τα προβλήματα τα έλυσε αφενός ο δείκτης ευαισθησίας των θρομβοπλαστινών, αφετέρου το INR που ονομάζεται το International Normalization Ratio. Με αυτό, με βάση το INR που θα πούμε πώς το βρίσκουμε, το πλάσμα κάθε ασθενούς σε οποιοδήποτε εργαστήριο ή στο ίδιο εργαστήριο με διαφορετικές θρομβοπλαστίνες θα πρέπει να μας δίνει το ίδιο INR. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα. Ο χρόνος προθροβίνης του ασθενούς με τη θρομβοπλαστίνη που χρησιμοποιούμε είναι 17,9, του μάρτυρα 12,2, η ευαισθησία, ο δείκτης ευαισθησίας της θρομβοπλαστίνης είναι 2,3. Πώς θα βρούμε το INR? Είναι ο λόγος των 2 χρόνων υψούμενος σε μία δύναμη που είναι η ευαισθησία της θρομβοπλαστίνης. Μας δίνει 2,4, άρα τι σημαίνει? Το ίδιο πλάσμα όπου και αν το πάμε, το INR και ό,τι χρόνο και αν μας δώσει εδώ, το INR πρέπει να είναι 2,4. Κατανοητό? Άρα πλέον την αντιπυκτική αγωγή τη ρυθμίζουμε με βάση το INR και όχι το χρόνο προθροβίνης όπως κάναμε παλιά. Παράταση του χρόνου προθροβίνης πότε έχουμε? Σε έλλειψη του παράγοντα 7, έτσι, και σε ελλείψεις των άλλων παραγόντων της κοινής οδού, αλλά εδώ θα έχουμε ταυτόχρονα και παράταση στο EPTT. Αν έχουμε μεμονωμένα μόνο παράταση χρόνου προθροβίνης, ένα πράγμα συμβαίνει, έλλειψη του παράγοντα 7.
Επίσης, σε χορήγηση υπερός αντιπικτικών, τα κουμαρινικά, σε υπατοπάθεια, γιατί πολλοί παράγοντες παράγονται στο ύπαρ, σε έλλειψη βιταμίνης K, γιατί είναι βιταμίνο K εξαρτώμενος, και σε διέχυτα δαγκαιακή πήξη, γιατί έχουμε κατανάλωση παραγόντων. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε στον επόμενο χρόνο ενεργοποιημένης μερικής θρομβοπλαστίνης, να διευκρινίσουμε λίγο την ορολογία. Ο όρος θρομβοπλαστίνη αναφέρεται στο σχηματισμό ενός συμπλέγματος διαφόρων παραγόντων που μετατρέπει την προθροβίνη σε θροβίνη και αυτή με τη σειρά της δημιουργεί το θρόμβο. Ο όρος μερική θρομβοπλαστίνη χρησιμοποιήθηκε γιατί η εξέταση αυτή γινόταν με παρουσία με προσθήκη μόνο φωσφολιπιδίων και όχι ιστικού παράγοντα. Στη συνέχεια προσθέθηκαν και ενεργοποιητές του συστήματος επαφής. Πότε είπαμε ότι ενεργοποιείται το σύστημα επαφής, στους παράγοντες 12, η προκαλλικρίνη και το κινηνογόνο, όταν έρθουν σε επαφή με αρνητικά φορτισμένες επιφάνειες, είτε αυτή είναι το κολαγόνο της επενδοθυλιακής στιβάδας, είτε είναι το γυαλί του σωληναρίου. Εδώ πρόσθεσαν αυτό ακριβώς αρνητικά φορτισμένα σωματίδια και αναφέρονταν τουλάχιστον παλιά και η εξέταση ως χρόνος καολίνης κεφαλίνης. Κεφαλίνη είναι το υποκατάστατο φωσφολιπιδίων, ενώ καολίνης είναι τα αρνητικά σωματίδια. Άρα, ο χρόνος ενεργοποιημένης μερικής θρομβοπλαστίνης του επιτητή μετά το χρόνο πήξης, μετά την ενεργοποίηση των παραγόντων του συστήματος επαφής, με προσθήκη στο πλάσμα αρνητικά φορτισμένων σωματιδίων φωσφολιπιδίων και ασβεστίου. Αντικατοπτρίζει την αποτελεσματικότητα της ενδογενούς οδού της πήξης, δηλαδή αφορά τους παράγοντες 12, 11, 9, 8 και τους παράγοντες της κοινής οδού. Παρατείνεται σε έλλειψη των παραγόντων 8, 9, 11 και 12, τα βάζω κατά σειρά έτσι με το ποιος παράγοντας είναι πιο συχνός, τους παράγοντες του συστήματος επαφής, τους παράγοντες της κοινής οδού, αλλά εδώ έχουμε ταυτόχρονα και παράταση του ποιητή. Γενικά, όταν βλέπουμε παρατάσεις, ο χρόνος το επιτητή φυσιολογικά είναι γύρω στο 35. Αν δούμε παρατάσεις περίπου διπλάσιους, τότε σημαίνει ότι έχουμε μάλλον μια αιμορροφιλία. Αν δούμε πολύ μεγάλες παρατάσεις, πάνω από 120, μάλλον συμβαίνει κάτι εδώ στο σύστημα επαφής, δηλαδή έλλειψη του παράγοντα 12 και της προκαλλικρίνης κάνουν τέτοιες παρατάσεις. Και εδώ είναι το παράδοξο να έχει ο ασθενής 130 επιτητή και να μπαίνει στο χειρουργείο χωρίς να πάρει τίποτα και να έχει και φόβο μήπως τυχόν κάνει και θρόμβωση. Επίσης, κυκλοφορούν τα αντιπικτικά, όπως είναι το αντιπικτικό του λύκου ή ανασταλτές των παραγόντων 8 κυρίως ή 9, μπορεί να προκαλέσουν παράταση του επιτητή. Παράταση του επιτητή χωρίς να έχουμε αιμορραγική διάθεση προκαλούν το αντιπικτικό του λύκου, η έλλειψη του παράγοντα 12 της προκαλλικρίνης και η έλλειψη του κινηνογόνου υψηλομοριακού βάρους. Καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Τι θα κάνουμε αν έχουμε έναν ασθενή που έρχεται με παρατεταμένο επιτητή? Πώς θα δούμε αν η παράταση αυτή οφείλεται σε έλλειψη παράγοντα ή σε ύπαρξη κάποιου ανασταλτή? Μία πολύ παλιά και αποτελεσματική μέθοδος, θα αναμειγνύουμε 50-50 με φυσιολογικό πλάσμα και ξαναμετράμε το επιτητή. Οι άμεσα δρόντες ανασταλτές έχουν μικρή ή καθόλου επίδραση στο επιτητή, ενώ οι χρονοεξαρτώμενοι βραχύνουν το επιτητή και στη συνέχεια το παρατείνουν αν γίνει επόαση του πλάσματος στους 37 βαθμούς για 2 ώρες. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Εδώ έχουμε το πλάσμα του ασθενούς, το πλάσμα του μάρτυρα που είναι φυσιολογικό, το πλάσμα του ασθενούς που έχει παρατεταμένο επιτητή. Αν στο 50-50 στην ανάμειξη το επιτητή γίνει φυσιολογικό και αν το μείγμα αυτό, αφού εποαστεί μετά από 2 ώρες στους 37 βαθμούς,
το επιτητή είναι πάλι φυσιολογικό, τότε μάλλον έχουμε έλλειψη παράγοντα, κάποια αιμορροφιλία. Εδώ, αν στο 50-50 στο άμεσο εξακολουθεί ο χρόνος να είναι παρατεταμένος και να είναι παρατεταμένος και μετά την επόση στις 2 ώρες, μάλλον έχουμε κάποιο αντιπικτικό του λύκου, ενώ διόρθωση ή περίπου διόρθωση στο άμεσο 50-50 και στη συνέχεια παράταση πάλι του επιτητή μετά από 2 ώρες σημαίνει ότι έχουμε χρόνο και θέρμο εξαρτώμενο ανασταλτή, όπως στην επίκτητη αιμορροφιλία. Άρα εκεί είναι παράγωγο 8, factor A. Τι γράφω, ναι, μου λείπει ένα, ναι, μου λείπει ένα αυτό. Ναι, στην επίκτητη αιμορροφιλία το βλέπουμε αυτό. Κατανοητό. Okay. Λοιπόν, πότε έχουμε παράταση και του επιτητή και του πητή. Σε έλλειψη βιταμίνης K, απαραίτητη για τη σύνθεση των παραγόντων της προθροβίνης του 7, του 9 και του 10, σε υπατική νόσο, σε διάχυτη δαγκαική γιατί έχουμε κατανάλωση, σε μαζική μετάγγιση λόγω αρέωσης, συνδυασμό 2 αιμορροφιλιών, δεν υπάρχει στην Ευρώπη, κάπου εκεί στο Ιράν είναι πολύ συχνά, ελλείψεις των παραγόντων της κοινής οδού, δηλαδή προθροβίνη, 5-10 και ινοδογόνο, θεραπεία με άμεσους ανασταλτές της θροβίνης, θα δείτε τώρα και με τα καινούργια αντιπικτικά ότι έχουμε διαταραχές τουλάχιστον εργαστηριακή και σε θροβολητική θεραπεία. Παράταση κυρίως στο επιτητή, αλλά μπορεί και το πητή έχουμε όταν έχουμε θεραπεία με μεγάλες δόσεις κλασικής ηπαρίνης και όταν έχουμε επίκτητους ανασταλτές του 5 και του 10, παράταση κυρίως στο πητή και ίσως και το επιτητή όταν έχουμε θεραπεία με υψηλές δόσεις αντιβιταμινών K, αν έρθει, δείτε ένας ασθενής με NR 6, 7, 8, θα δείτε ότι έχουμε και ήπια παράταση στο επιτητή. Αντίθετα, βράχυση του επιτητή έχουμε όταν έχουμε αυξημένα επίπεδα του 8 σε αντίδραση οξείας φάσης ή που αλλού το βλέπετε πολύ συχνά, ενώ είναι 35 το επιτητή, οι εξετάσεις δείχνουν 27-28 στις έγκυες γυναίκες. Έτσι, για τον ίδιο λόγο, γιατί έχουμε αύξηση του παράγοντα 8. Και βράχυνση του πητή πολύ μεγάλη έως και απροσδιόριστη είναι στην αιμορροφιλία όταν κάνουμε θεραπεία με ενεργοποιημένο, ανασυνδυασμένο παράγοντα 7 να πετύχουμε αιμόσταση σε περίπτωση που υπάρχει ανασταλτής. Ο χρόνος θροβίνης, το λέει και τη λέξη, μετρά το χρόνο πήξης με την προσθήκη θροβίνης στο πλάσμα, άρα από εδώ και κάτω ελέγχει την ποιότητα και την ποσότητα του ινοδογόνου, παρατείνεται σε ανιδογονεμία, υποενοδογονεμία, δυσυνοδογονεμία, σε διάχυτη ενδαγγειακή πήξη γιατί έχουμε υποενοδογονεμία, σε υπατική νόσο, στα νεογνά που είναι ανώριμο ακόμα το ινοδογόνο, σε θεραπεία με ηπαρίνη και άλλους ανασταλτές της πήξης, σε παρουσία FTP και σε αμυλοείδωση. Ο χρόνος ρεπτιλάσης είναι πάλι χρόνος θροβίνης, με τη διαφορά εδώ η θροβίνη έχει αντικατασταθεί με τη ρεπτιλάση, ένα δηλητήριο φυδιών. Γενικώς τα δηλητήρια φυδιών χρησιμοποιούνται πολύ στην διερεύνηση της αιμόστασης, γιατί όταν μας τσιμπάει ένα φίδι δηλητηριώδες, από τι πεθαίνει κάποιος? Από διάχυτη ενδαγγειακή πήξη στην ουσία. Έτσι. Ανάλογα με το φίδι, τα δηλητήρια μπορεί να ενεργοποιήσουν την πήξη σε διάφορα επίπεδα, ή σε επίπεδο tissue factor ή στο επίπεδο του παράγοντα 10 κλπ. Ναι. Χρόνος θροβίνης και χρόνος ρεπτιλάσης θέλει ειδικό εργαστήριο ή όχι, γενικό εργαστήριο θέλει. Το Ιπποκράτη το κάνει, ναι, αν το ζητήσουμε. Τι κάνουμε εδώ πέρα, βλέπετε, μετά από παραγγελία. Έρχονται από τις ΜΕΘ που παίρνουν από τις κεντρικές φλέβες που έχουν τους καθετήρες ένα αίμα το οποίο έχει απροσδιόριστους χρόνους. Έχει ασθενής πρόβλημα, έχει διάχυτη ενδαγγειακή ή είναι γιατί έχει πρόσμιξη με την ηπαρίνη? Εδώ αν κάνουμε χρόνο θροβίνης θα το βρούμε παρατεταμένο, όπως και το χρόνο αποθροβίνης και μερικής θρομοπλαστίνης. Αν κάνουμε όμως χρόνο ρεπτιλάσης θα το βρούμε φυσιολογικό, αν υπάρχει ηπαρίνη. Αν και ο χρόνος θροβίνης και ο χρόνος ρεπτιλάσης είναι παρατεταμένοι, τότε σημαίνει ότι πάσχει το ινοδογόνο. Εντάξει. Λοιπόν,
Με βάση τον ποιητή μπορούμε να προσδιορίσουμε τα επίπεδα της προθρομβίνης του παράγοντα 5, 7 και 10, με βάση το επιτητή των παραγόντων 8, 9, 11 και 12 και με βάση το χρόνο θρομβίνης το ινοδογόνο. Τους παράγοντες μπορούμε να τους μετρήσουμε επίσης και με χρωμογονικές ή με ανοσοενζυμικές μεθόδους. Μπορεί να έχουμε πρόβλημα να έχει ο ασθενής αιμορραγική διάθεση, αλλά η χρόνια πήξη να είναι φυσιολογική. Ναι, όταν έχουμε ήπιες ελλείψεις παραγόντων, αν ας πούμε έχουμε έναν παράγοντα 8-35%, μπορεί κάτω από ορισμένες συνθήκες να προκληθεί αιμορραγική διάθεση, αλλά ο χρόνος το επιτητή του θα είναι φυσιολογικό. Όταν προσδιορίζονται με τους συνήθους αναλυτές που χρησιμοποιούν την οπτική θολοσυμμετρία και το πλάσμα είναι θολό λόγω χολερηθρίνης ή λόγω υπερλιπιδεμίας. Είχαμε παλιά έναν αιμορροφιλικό, ο οποίος είχε 800.000 τριγλικερίδια, ένα πλάσμα σκέτο αλιπίδια, εκεί ήταν αδύνατο να προσδιορίσουμε τον παράγοντα 8. Η θεραπεία του ήταν στα τυφλάκια ανάλογα με το βάρος. Προσέξτε αυτό, η έλλειψη του παράγοντα 13 μας δίνει όλα τα screening test φυσιολογικά. Εντάξει. Ενώ ο ασθενής έχει μερικές φορές και πολύ βαριά αιμορραγική διάθεση. Άρα, αν έχουμε ποιητή, επιτητή, επίπεδα ινοδογόνου φυσιολογικά, χρόνο λειτουργικότητα με πεταλίων φυσιολογική, βίλεβραν φυσιολογικό, θα σκεφτούμε και το 13. Είναι σπάνιο μένα, αλλά μπορεί να συμβεί. Και φυσικά η χρόνη πήξη είναι φυσιολογική σε διαταραχές των αιμοπεταλίων, των αγκίων, τροβοπενής, τροβοκυτοπάθειας κλπ. Καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Λοιπόν, ένα κορίτσι 12 χρονών στην πρώτη εμμηνυρίση παρουσιάζει μια μηνορραγία διάρκειας 10 ημερών που απαιτεί μεταγγίσεις ερυθρών. Ο αιματολόγος, είναι πραγματικό γεγονός όλα αυτά που σας λέω, ο αιματολόγος Ξάνθης παίρνει τηλέφωνο και λέει σου στέλνω μία έλλειψη τάδε, χωρίς να κάνει προσδιορισμό των παραγόντων. Στην ασθενή αυτή το ποιητή ήταν πολύ παρατεταμένο, ο επιτητή φυσιολογικός, ο χρόνος θρομβίνης φυσιολογικός, το ινοδογόνο φυσιολογικό. Κάναμε ανάμειξη 50-50 και διορθώθηκε το ποιητή. Τι θα σκεφτείτε? Τι έχει το παιδί, τι είχε? Έχουμε παράτηση ποιητή, άρα ποια οδό θα δούμε? Εξωγενή οδό. Αν έλειπε κανείς από αυτούς τους παράγοντες, θα είχαμε ταυτόχρονα και παράταση στο επιτητή. Άρα τι μας μένει? Ένα και μοναδικό, έλλειψη του 7. Έτσι, όντως είχε έλλειψη του 7. Λοιπόν, ένα αγόρι 13 μηνών... όχι σε εμάς, γιατί εμείς έχουμε αρκετούς που είναι μουσουλμάνοι της Θράκης. Εκεί και λόγω αιμομυκτικών γάμων, που δεν μπορεί να μην είναι, δηλαδή στην ουσία να μην έχουν, ρωτά στο ζευγάρι αν έχει σχέση μεταξύ και λένε όχι, αλλά επειδή είναι μια κλειστή κοινωνία η οποία δεν ανακυκλώθηκε όλα αυτά τα χρόνια, έχουμε πολλούς. Έχουμε πολλούς. Έλληνες έχουμε λίγους. Χριστιανούς για την ακρίβεια. Εντάξει. Λοιπόν, το πρόδωσα. Ένα αγόρι 13 μηνών μεταφέρεται στα εξωτερικά ιατρεία με πόδινη διόγκωση του αριστερού γόνατος. Εδώ ο χρόνος προθρομβίνης είναι φυσιολογικός, όλα φυσιολογικά εκτός από πολύ παρατεταμένο επιτητή και στην ανάμειξη έχουμε διόρθωση. Τι θα σκεφτούμε? Την ενδογενή οδό, άρα ποιους παράγοντες? Όχι της σκηνής φυσικά, γιατί δεν έχουμε παρατάσεις, άρα 8, 9, 11 και 12. Το 12, όπως είπαμε, δεν προκαλεί αιμορραγική διάθεση, άρα μένουν 8, 9 και 11. Όντως το παιδί είχε αιμορροφιλία α, έλλειψη του παράγοντα 11. Λοιπόν,
μία γυναίκα 43 ετών χωρίς ατομικό οικογενειακό ιστορικό παρουσιάζει τον προχειρητικό έλεγχο. Φυσιολογικό πιτί, παρατεταμένο επιτητή, φυσιολογικό χρόνο θρομβίνης, φυσιολογικό ενοδογόνο και διόρθωση μετά από άμεση ανάμειξη με φυσιολογικό πλάσμα. Τι θα μπορούσε εδώ να είναι? Πάλι επιτητή, πάλι ενδογενής οδός, δηλαδή 8, 9, 11 και 12. Αλλά η γυναίκα δεν είχε κανένα αιμορραγικό ιστορικό. Άρα που καταλήγουμε? Τυχαία έλλειψη του παράγοντα 12. Τέλος, ένας άνδρας ηλικίας ήρθε στην κλινική μας, 85 ετών, χωρίς προηγούμενο αιμορραγικό ιστορικό, εισάγεται με αιματουρία και εκτεταμένο αιμάτωμα λαγονοψουίτη. Είχε βέβαια και CA προστάτη. Ο χρόνος προθρομβίνης φυσιολογικός, το APTT πολύ παρατεταμένο, τα υπόλοιπα φυσιολογικά και στην ανάμειξη 50-50 έχουμε διόρθωση. Τι έχει? Να έχει μοροφιλία. Δεν θα το ανακάλυπτε στα 85. Άρα, ούτε 11. Κάτι. 12 δεν θα αιμορραγούσε. Στον ασθενή αυτό το 50-50 όταν το εποάσαμε και στους 37 βαθμούς για 2 ώρες είδαμε ότι ξαναπαρέτεινε το επιτητή. Αυτό σημαίνει χρόνο και θερμοεξαρτώμενο αντίσωμα, άρα ανασταλτή του παράγοντα 8, άρα πρόκειται για μια επίκτητη αιμορροφιλία. Τέλος, ένα παιδί 10 ετών παρουσιάζει παρατεταμένη αιμορραγία μετά από εξαγωγή δοντιού, έχει παρατεταμένους και τους 2 χρόνους και τα υπόλοιπα φυσιολογικά και με την ανάμειξη 50-50 με φυσιολογικό πλάσμα διορθώνει και τους 2 παράγοντες. Τι μπορεί να έχει? Τι κάνει παρατάσεις και στους 2 χρόνους? Η έλλειψη της κοινής οδού, άρα 5-10 προθρομβίνη, ινοδογόνο είναι? Όχι, γιατί έχουμε φυσιολογικό χρόνο θρομβίνης, έτσι. Το παιδί είχε έλλειψη του παράγοντα 10 και τελευταίο, αυτό ήταν πραγματικό περιστατικό. Ένα 15χρονο πάει για χειρουργείο εκεί στις Κόκκιγος. Κάνουν σε επαρχιακό νοσοκομείο, βλέπουν ότι το πιτί παρατεταμένο, απροσδιόριστο, το επιτητή απροσδιόριστο, το ινοδογόνο απροσδιόριστο, χάλασε το μηχάνημα, λένε. Το στέλνουν έξω, πάλι απροσδιόριστα, και αυτό χάλασε το μηχάνημα, το βάζουν μέσα και το παιδί, μαζί είχαμε μιλήσει τότε, το παιδί άρχισε να αιμορραγεί. Στην ανάμειξη 50-50 διορθώνονται οι χρόνοι. Τι έχει το παιδί? Δύση. Ανιδογονεμία. Μπράβο, ναι. Έλλειψη νοδογόνου. Έτσι. Είχε ανιδογονεμία. Αυτά. Ευχαριστώ. Τα εμπεδώσατε, φαντάζομαι. Να μας πεις λίγο για το επίκτητο σύνδρομο Μόμπιλ. Η επίκτητη νόσος, ναι. Εμείς το φοβόμαστε όσοι ασχολούμαστε περισσότερο με την κακοήθη πηξιολογία, όταν υπάρχει βιολοπερπλαστικό νεόπλασμα, με ασπιρίνη, το προκαλέσει. Επίσης και η συμφωνία νεφική το έχουμε δει. Εσείς πώς το βλέπετε? Εμείς έχουμε 4 περιστατικά όλα και όλα. Ναι. Το ένα ήταν μετά από ΣΕΙ προστάτη, το οποίο ακτινοβολήθηκε, μετά έκανε φοβερές μετακτινικές αιμορραγίες κλπ, αποκολλήτητα. Και τα άλλα 3 είναι στα πλαίσια ΕΜΓΑΣ. Το ένα σε συνδυασμό με διαβήτη, νεανικό διαβήτη τύπου 1.
Λοιπόν, Ο ο μηχανισμός εξαρτάται από την αιτία. Πού μπορούμε να βρούμε επίκτητη νόσο Βίλεμπραντ? Στα λεφοϊπερπλαστικά, στα μήλοϊπερπλαστικά, στις παραπρωτεΐνες, μερικά φάρμακα μπορεί να κάνουν, ασθενείς που έχουν στενώσεις βαλβίδων επίσης, στον υπόθυροειδισμό. Ο μηχανισμός είναι διαφορετικός κάθε φορά, ας πούμε, στην ιδιοπαθή θρομβοκυταρεμία. Είναι γιατί απορροφάται, ναι, δεσμεύει τα αιμοπετάλια. Στα αυτοάνοσα, λόγω του ότι δημιουργεί αντισώματα κατά του παράγοντα Βίλεμπραντ, καλή ώρα όπως εδώ κατά του 8. Επίσης, Στα λεφοϊπερπλαστικά. Στα λεφοϊπερπλαστικά νομίζω ότι είναι θέμα αντισωμάτων και εκεί. Είναι θέμα παραγωγής αντισωμάτων κατά του Βίλεμπραντ με τον ίδιο μηχανισμό που κάνει Τις αυτοανοσίες που κάνει θρομβοπενία και ITP. Επίσης, στον υπόθυροειδισμό, γιατί έχουμε ελαττωμένη παραγωγή πρωτεϊνών και δεν παράγεται. Στις στενώσεις των βαλβίδων είναι γιατί περνώντας το αίμα, είναι καθαρά μηχανικοί λόγοι, περνώντας το αίμα στροβιλίζεται και με αποτέλεσμα τα υψηλού μοριακού βάρους πολυμερή, τα οποία κάνουν όλη τη δουλειά στην αιμόσταση, κομματιάζονται. Οπότε έχουμε ποσότητα αρκετή από άχρηστα πολυμερή, τα οποία δεν λειτουργούν. Εδώ είναι η μόνη περίπτωση ίσως που αποκαθιστώντας τη βαλβιδική βλάβη αποκαθίσταται και ο παράγοντας. Εμείς και στις 3 περιπτώσεις, ευτυχώς, και στις 4 μάλλον, και στις 4 περιπτώσεις ευτυχώς οι ασθενείς ανταποκρίνονταν στην ενδοφλέβεια γάμμα σφαιρίνη. Αυτή είναι η θεραπεία, όταν υπάρχει αντίσωμα στη μέση. Πώς το υποψιαστήκατε? Πώς το υποψιαστήκαμε? Στις περισσότερες περιπτώσεις οι επίκτητες Βίλεμπραντ καταχωρούνται στα αιμορροφιλικά σαν κανονικές Βίλεμπραντ. Πώς την πρώτη φορά ο ασθενής έκανε κολλήτιδες και δίναμε παράγοντα Βίλεμπραντ και μετρούσαμε τα επίπεδα μετά και αντί να ανεβαίνουν πέφταν χειρότερα. Και εκεί υποψιαστήκαμε ότι κάτι συμβαίνει. Στη δεύτερη φορά, μία γυναίκα που καταγράφηκε με διαβήτη σαν Βίλεμπραντ έδινε ένα σαφές ιστορικό και είχα ρινορραγίες και δεν είχα και ο μπαμπάς μου είχε ρινορραγίες αλλά πέθανε από έμφραγμα. Τέλος πάντων καταχωρήθηκε σαν νόσος Βίλεμπραντ. Όταν χρειάστηκε να κάνει μια επέμβαση για ενδομητρίωση, ήταν και 200 κιλά, δώσαμε έναν τόνο Βίλεμπραντ. Όταν μετρήσαμε προεγχειρητικά, γιατί πάντα μετράμε με σκοπό να πάει ασφαλώς στο χειρουργείο, τα επίπεδα δεν μετακινήθηκαν και εκεί μεταδώσαμε γάμμα σφαιρίνη και ανέβηκαν και αντιμετωπίστηκε με αυτόν τον τρόπο. Στα μελετροπλαστικά είναι εύκολο γιατί το υποψιάζεις. Κάνεις ένα Βίλεμπραντ στο σιτήνι και κάνει κάτω από 30, δεν δίνεις την ασπιρίνη. Οι παραπρωτεΐνες είναι οι ύποπτες, γιατί και στις περιπτώσεις αυτές δεν είχαμε αύξηση αναστροφή των λευκομάτων. Απλώς έχοντας τα υπόψη δώσαμε ανοσοκαθήλωση και βρέθηκε παραπρωτεΐνη. Δεν χρειάζεται να είναι σε μεγάλη ποσότητα για να γίνει. Τα εμγκάς δηλαδή είναι. Ο μόνος τρόπος κανονικά πρέπει να μετρήσει το προπεπτίδιο, να δεις ότι έχει μεγαλύτερο χρόνο ζωής από το αντιγόνο, αλλά δεν την κάνει κανείς στην εξέταση. Μάλλον εκ των ωφελούντων, όταν χρειαστεί να πάρει παράγοντα Βίλεμπραντ, τότε καταλαβαίνουμε ότι έχει επίκτητη διαταραχή. Ερωτήσεις? Σας βομβάρδισα. Ακόμα και σε μία πολύ μικρή αιμορραγία, τύπου παίρνω σε κάποιον το ζάχαρο, ενεργοποιείται πάντα όλος ο μηχανισμός ή αρκεί και ο λευκός τρόμβος για να σταματήσει η αιμορραγία? Πάντα δηλαδή γίνεται όλο? Άρα δεν χρειάζεται να φτάσει ο μηχανισμός μέχρι το τέλος. Okay. Ακόμα που δεν κατάλαβα και πού. Πώς είπατε, μικρή αιμορραγία, ακόμα και... Αν έχουμε μία πολύ μικρή αιμορραγία. Ναι.
αν ενεργοποιείται όλος ο μηχανισμός ή αν... Ας πούμε ένα μικρό τραυματισμό. Μετράμε σε κάποιον το ζάχαρο. Εξορισμού έχει συστική βλάβη και εκεί. Καταστρέφονται κύτταρα, άρα εκλείεται αίτηση ο φάκτορ. Εντάξει. Εγώ σας ευχαριστώ.